χθεσινή ημέρα που για πρώτη φορά ανακοινώθηκε από τη Γερμανία και τις ΗΠΑ η αποστολή τεθωρακισμένων αρμάτων μάχης Leopard και Abrams στην Ουκρανία, επέλεξαν οι ρωσικές ένοπλες δυνάμεις για να διεξαχθεί μια προσομοίωση χτυπήματος στόχου με υπερηχητικό πύραυλο Ζιργών, στέλνοντας το δικό τους μήνυμα και προκαλώντας ανησυχία αλλά και τρόμο στη Δύση για το ποια θα μπορούσε να είναι η ρωσική αντίδραση στην ολοένα αυξανόμενη αποστολή υπερσύγχρονου οπλισμού προς τις ουκρανικές δυνάμεις. Όταν μάλιστα η άσκηση αυτή διεξάγεται από τη φρεγάτα Admiral Ghoshkov, που πλέει αυτή τη στιγμή στον Ατλαντικό και οι ανατολικές χώρες βρίσκονται εντός της εμβέλειας των πυράβλων της, τότε αυτή η ανησυχία γίνεται ακόμα μεγαλύτερη. Και γι' αυτό φρόντισε η ανακοίνωση που εξέδωσε το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, που ενημέρωσε για το πού βρίσκεται η φρεγάτα, λέγοντας ότι το πλήρωμα της φρεγάτας Ναύαρχος Γκοσκόφ, που επιχειρεί στο δυτικό τμήμα του Ατλαντικού ωκεανού, πραγματοποίησε άσκηση για τη χρήση υπερηχητικών πυραυλικών όπλων χρησιμοποιώντας προσομοίωση υπολογιστή. Όπως συνεχίζει η ρωσική ανακοίνωση, η προσομοίωση αφορούσε θαλάσσιο στόχο που μιμείται ένα σκάφος ενός εικονικού εχθρού και βρίσκεται σε απόσταση μεγαλύτερη των 900 χιλιόμετρων. Πώς λοιπόν να μην προκαλεί ανησυχία στη Δύση και πώς να μην θεωρείται ένα μήνυμα προς αυτήν, καθώς η ένταση Δύσης-Ρωσίας αυξάνεται μέρα με την ημέρα και πλέον έχουμε φτάσει σε οριακή κατάσταση. Πάντως στην ανακοίνωση επισημαίνεται επίσης κάτι που έχει ενοχλήσει πάρα πολύ τις ΗΠΑ. Και αυτό δεν είναι άλλο από τις κοινές ναυτικές ασκήσεις που θα διεξαχθούν στα ανοιχτά των ακτών της Νότιας Αφρικής τον Φεβρουάριο, με τη συμμετοχή του στολίσκου που συνοδεύει τη φρεγάτα Admiral Ghoshkov και κινεζικών και νοτιοαφρικανικών δυνάμεων. Και αυτό, όπως είπαμε, έχει ενοχλήσει πάρα πολύ τις ΗΠΑ, που δεν έχουν καταφέρει μεγάλες χώρες όπως η Ινδία, η Νότια Αφρική, η Βραζιλία κτλ. Να ταχθούν ενάντια στη Ρωσία, όπως έχουν πράξει οι χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ο Καναδάς, η Αυστραλία κτλ. Όπως και να έχει, η Ρωσία το μήνυμα που ήθελε να στείλει χθες το έστειλε. Και το ζήτημα είναι αν το έλαβε ο σωστός παραλήπτης, που πολύ αμφιβάλλουμε, αν κρίνουμε από δημοσιεύματα στο διεθνή τύπο που άρχισαν να μιλάνε για αποστολή στην Ουκρανία και υπερσύγχρονων αεροσκαφών αλλά και βαλιστικών πυράβλων μεγάλου βεληνικούς.